Το speaking test δεν είναι δύσκολο. Πρέπει απλά να ξέρεις να το διαχειριστείς. Έλα να σου δείξω 4 tips που μαθαίνουμε στα Δημήτρια Language Schools. Νούμερο 1. Fill your words and phrases. Μάθε μεταβατικές φράσεις και λέξεις που θα σου κερδίσουν χρόνο για να απαντήσεις. Έστω ότι σε ρωτάνε. Describe a speech that somebody delivered and you heard. A speech. Αντί να πανικοβληθείς, πρώτον, κέρδισε χρόνο. Δεύτερον, χρησιμοποίησε ξανά τη φράση που σου είπα. That's a great question. Let me think about it for a moment. A speech that somebody delivered and I heard. 2. Αναλυτικές απαντήσεις. Αν και οι εξεταστές πολλές φορές κάνουν ερωτήσεις που απαντώνται με ναι ή όχι, αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να μείνεις εκεί. Do you like animals? Yes. I love animals. They are interesting to watch and they can bring calmness and joy in our lives. My favorite ones are cats because they are playful and independent. I'm not a big fan of snakes or insects. 3. Πες και κάνα ψέμα, εξετάζεσαι με βάση το λεξιλόγιο και την ικανότητά σου να απαντήσεις τις ερωτήσεις. Οπότε, αν για παράδειγμα σε ρωτήσουν για τα χόμπι σου και σένα το μυαλό σου έχει κολλήσει την κιθάρα ενώ δεν παίζεις, πες αυτό. Και το πιο σημαντικό από όλα, ψυχραιμία. Προσπάθησε να μιλάς με σταθερό και ήρεμο ρυθμό. Πάρε βαθιές ανάσες, πρόσεξε τη στάση του σώματος και κράτα eye contact με τους εξεταστές. Γράψε μας στα σχόλια τι σε δυσκολεύει εσένα περισσότερο στα αγγλικά.